Τη Μεγάλη Πέμπτη πάντα κάνουμε τα κουλουράκια και βάφουμε τα αυγά μας πριν την εκκλησία. Οπότε ξεκινάμε κάπως έτσι. Και συνεχίζουμε με 4 ταψιά κουλουράκια από μια καταπληκτική συνταγή που βρήκαμε στο ίντερνετ, νηστίσιμα παρακαλώ, τα οποία είναι πιο ωραία και από τα κουλουράκια της Λαμπρής. Θα σας βάλω τη συνταγή σε σχόλιο. Την επόμενη μέρα πηγαίνουμε στην εκκλησία για την αποκαθήλωση. Εμείς πηγαίνουμε πάντα στο εκκλησάκι μας, στο μοναστηράκι. Να και ο επιτάφιος μας. Δεν είναι υπέροχος? Φέτος θα πάμε στην Πελοπόννησο για Πάσχα όπως και πέρσι. Μετά την αποκαθήλωση φύγαμε απευθείας για Γαργαλιάνους. Πλέον καθόμαστε στα πίσω καθίσματα γιατί έχουμε μωρό και κάπως έτσι φτάσαμε στους Γαργαλιάνους, στον Άγιο Σπυρίδωνα για να ακολουθήσουμε τον επιτάφιο. Στους Γαργαλιάνους συναντιούνται 3 επιτάφια, του Αγίου Σπυρίδωνος, των Αγίων Πάντων και της Γεννήσεως της Θεοτόκου. Εμείς ακολουθήσαμε τον επιτάφιο του Άγιου Σπυρίδωνα. Ξεκινήσαμε να τον ακολουθούμε. Υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, αμαρτιών, των δούλων. Ώσπου σταματήσαμε για να ακούσουμε τη φιλαρμονική που προπορεύεται και μετά σταματάει για να περάσει μπροστά της ο επιτάφιος. Συγκινητικό. Μετά τον ακολουθήσαμε και πάλι μέχρι την πλατεία που συναντιέται με τους άλλους 2 επιταφείους. Το Μεγάλο Σάββατο το πρωί πήγαμε στην Κυπαρισία για καφέ. Και να βρω κάτι νηστίσιμο να φάω κι εγώ που νίστευα μέχρι και τη Μεγάλη Παρασκευή και το λάδι. Τελικά έφαγα μια ντοματόπιτα εκπληκτική. Ήταν ευγενέστατη. Ο Γιώργος πήρε ένα γιαούρτι με γλυκό του κουταλιού. Εδώ έχει θυμώσει που τον τραβάω βίντεο. Μετά εγώ με τον Όλιβερ κάναμε αγάπες. Και μετά κάναμε μια τελευταία βόλτα στα γρήγορα στην Κυπαρισία πριν ξεκινήσουμε για Νέα Φιγαλία, το χωριό των φίλων μας που θα κάνουμε ανάσταση και προετοιμασία για την Κυριακή του Πάσχα. Και κάπως έτσι άρχισε η προετοιμασία για το αρνί. Μιλάμε για το... Μπράβο ρε Πόλη και του χρόνου να είμαστε καλά. Είναι ο Όλιβερ. Το πρώτο Πάσχα του Όλιβερ. Το πρώτο Πάσχα του Όλιβερ. Λίγο το πήγα από το χωριό και φύγαμε για Ανάσταση. Εννοείται μαζί με τον Όλιβερ. Καλή Ανάσταση! Να έχουμε υγεία. Αφού ακούσαμε το Χριστός Ανέστη και πέσαμε τα βεγγαλικά, εγώ πήρα τον Όλιβερ και φύγαμε σούμπιτι. Ευτυχώς έμεινε πίσω ο Γιώργος και μας τράβηξε τα βίντεο για να τα δω και εγώ και να τα έχουμε για το βίντεο. Εν τω μεταξύ τρελαίνομαι για βεγγαλικά.
Μετά επέστρεψε ο Γιώργος για να κρατήσει τον Όλυβο και εμείς να γυρίσουμε στην εκκλησία μέχρι το τέλος της λειτουργίας για να κοινωνήσουμε κιόλας. Μετά στο σπίτι έπεσε φαγοπότη του άλλου κόσμου και η Κυριακή του Πάσχα σηκωθήκαμε πώς σηκωθήκαμε και φύγαμε για φιλιατρά. Κάπου εκεί ξεκίνησε η τρέλα. Εδώ ακούμε γενικούς κανόνες απαράβατους του αρνιού. Εν τω μεταξύ είχαμε φάει σε φταλιές, λουκάνικα, μπριζόλες, πατάτες τηγανίτες, 6 τηγανιές ήδη από τις 12 το πρωί. Τυπικό, αθάνατο, παραδοσιακό, ελληνικό Πάσχα. Με φίλους. Χορό. Και θέα από ψηλά. Μετά το φαγοπότη, κάψαμε τον Ιούδα πίσω στο χωριό, στη Νέα Φιγαλία. Εύχομαι και το δικό σας Πάσχα να ήταν υπέροχο. Και του χρόνου με υγεία ρε παιδιά. Για κλείσιμο, το ηλιοβασίλεμα από τους ταξιάρχες. Χρόνια πολλά.